ωραία. Λοιπόν, να δεχτούμε εδώ το πάνελ μας στο πολιτικό με πολύ χαρά. Ο κύριος Ψιχάρης είναι εκ δεξιών μου, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Τι κάνει, κύριε Ψιχάρη? Ο κύριος Κώστας Πουλάκης, μέλος πολιτικής γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ. Καλημέρα. Καλημέρα, είστε καλά. Και ο κύριος Οδυσσέας Κωνσταντινόπουλος, βουλευτής του ΠΑΣΟΚ. Περιμένουμε και τον κύριο Μπίστη από τη Δημάρ. Έχει μπλέξει λίγο στην κίνηση, αλλά έρχεται. Παρ' όλα αυτά, ας ξεκινήσουμε την συζήτηση. Δεν ξέρω, ίσως να ξεκινήσουμε από τον κύριο Ψιχάρη να μας πει, έτσι μετά από όλες αυτές τις πυρετώδεις διαβουλεύσεις, τα συνεχείς συζητήσεις. Είμαστε, λέει, πανέτοιμοι ο κύριος Τουρνάρας. Αύριο έχουμε το κρίσιμο Eurogroup. Περιμένουμε ένα σαφές χρονοδιάγραμμα για την εκταμείευση της δόσης. Παρ' όλα αυτά, όταν αρχίζονται και αναλύονται τώρα τα μέτρα και τι είναι αυτό που περιμένει τον κόσμο, κύριε Ψιχάρη, αρχίζουμε μόλις και νιώθουμε ένα κόμπο στο στομάχι. Εντάξει, λογικό είναι, τα μέτρα είναι δυσάρεστα. Αλλά κάτι πρέπει να κάνουμε ώστε να υπάρχει μια διέξοδος, να σωθεί η χώρα. Αν μιλήσουμε για παράδειγμα για τις πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, ορισμένες είναι και λογικές. Δηλαδή, εγώ δεν βρίσκω καθόλου παράλογο, για παράδειγμα, να μην παίρνουν το μισθό τους οι διοικητές ΟΔΕΚΟ όταν επιτυχαίνουν τους στόχους τους. Είναι απολύτως λογικό. Και κακώς δεν εφαρμοζόταν τόσο καιρό. Δεν βρίσκω παράλογο. Παράδειγμα σας λέω. Κύριε Ψιχάρη, το θέμα είναι το εξής. Αυτός ο μηχανισμός είναι ένας πέλεκης που μπορεί να ισοδυναμεί και με πολλά νέα μέτρα. Διότι μπορείτε, για παράδειγμα, να μείνετε εντός στόχων με σιγουριά στις αποκρατικοποιήσεις. Σε μια τέτοια περίοδο που βρισκόμαστε, που ξέρετε κι εσείς ότι για να επενδύσει κάποιος πρέπει να κάνουμε κάποια πράγματα που δεν τα έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Επομένως, το περιβάλλον, το οικονομικό, δεν είναι τέτοιο που να εγγυάται επιτυχία αυτών των στόχων. Ξέρετε, στη ζωή μου έχω μάθει πάντα να είμαι αισιόδοξος. Δεν ξεκινάω. Καλό είναι αυτό, αλλά. Όχι, θα σου πω. Και ρεαλιστής, υποθέτω. Βεβαίως, και ρεαλιστής. Γι' αυτό θέλω να βάλουμε και λίγο ρεαλισμό. Μα η αισιοδοξία έχει τον ρεαλισμό. Δεν ξεκινάς όταν λαμβάνεις ψηφίζα έναν προπολογισμό ότι δεν θα τον εφαρμόσεις. Εάν τον εφαρμόσουμε και τον εφαρμόσουμε σωστά, θα βγει και θα αναγκαστούμε να πάμε άλλα μέτρα. Εγώ λέω συγκεκριμένα για τις αποκρατικοποιήσεις. Εδώ έχουμε βάλει κάποιους στόχους. Δηλαδή, λέμε για παράδειγμα 271 εκατομμύρια ευρώ το Μάρτιο, 30 εκατομμύρια ευρώ τον Ιούνιο. Αυτοί οι στόχοι είναι, με τα δεδομένα της οικονομίας που υπάρχουν σήμερα, μοιάζουν σε εμάς τουλάχιστον μεγαλεπίβολοι. Την περασμένη Κυριακή η κυρία Παπαδίγα είπε το εξής στη Βουλή, την οποία άκουσα προσεκτικά, ήταν πολύ καλή ομιλία της. Είπε ότι μιλάμε πολιτικά, δεν μιλάμε με λεπτομέρειες. Εγώ δεν θα μιλήσω με λεπτομέρειες με το 1 εκατομμύριο, 2 εκατομμύρια, οτιδήποτε. Εγώ θα σας μιλήσω πολιτικά. Εμείς έχουμε ορισμένους στόχους. Το δικό μας κόμμα πιστεύει σε αποκρατικοποιήσεις, πιστεύουμε σε μια ελεύθερη οικονομία. Και από εκεί και πέρα, το πόσο παίρνει το πιστεύει. Λοιπόν, μην συζητάμε συγκεκριμένα με αριθμούς, αλλά συζητάμε με την όθηση που θέλουμε να δώσουμε στην οικονομία. Γιατί η αποκρατικοποίηση σημαίνει μια απελευθέρωση της αγοράς, σημαίνει πως θα είμαστε πιο δεκτικοί στις επενδύσεις και είναι πολύ σημαντικό γιατί αυτή τη στιγμή, επειδή δεν έχουμε χρήματα στην αγορά, τα χρήματα θα έρθουν απ' έξω. Λοιπόν, θέλουμε χρήματα γιατί είχατε πριν στο πάνελ, το άκουγα, δεν ξέρω αν ήθελα να πω. Κάνετε μια ερώτηση αν η πώληση του λιμανιού της Κόσκο είναι θετική ή όχι για την ελληνική οικονομία. Είναι απολύτως θετική, γιατί άμα δείτε το πόσο έχει αυξηθεί το κομμάτι της αγοράς της εισαγωγής και πόσο κινείται πολύ περισσότερο το λιμάνι, τεράστιο. Και όχι μόνο το κομμάτι της Κόσκο, να κλείσω αυτό, αλλά και το κομμάτι το οποίο ανήκει στο Πειραιά έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Οπότε είναι ιδιαίτερα θετικό αυτό. Κύριε Πουλάκη, εγώ θέλω να μείνω με αφορμή αυτό που έλεγε για την ομιλία της κυρίας Παπαρίγα.